Όπως βλέπετε είμαστε τέλειο Οκτωβρίου και ο καιρός είναι εξαιρετικός, υπάρχει ηλιοφάνεια, που σημαίνει ότι το μικροκλίμα της περιοχής είναι κατάλληλο για την καλλιέργεια της ελιάς. Γι' αυτό και τα δέντρα αποδίδουν ένα εξαιρετικό προϊόν. Είναι το κλίμα το οποίο η άβρα της θάλασσας με το οξυγόνο του βουνού σμίγουν και δίνουν αυτό το εξαιρετικό προϊόν. Καταλάβετε το πόσο φυσικό είναι σαν να παίρνεις ένα πορτοκάλι και το στίβεις και πίνεις το χυμό του. Αυτό ακριβώς είναι και αυτή η διαδικασία όσον αφορά η εξαγωγή του λαδιού από την ελιά. Είναι ένας φυσικός χυμός ελιάς που πολλοί γιατροί το συνιστούν να το πίνουν και στο πρωινό τους, μία βουλιά η οποία κάνει πολύ καλό στο οργανισμό και έχει πολύ μεγάλη ωφέλεια και έχει πολύ μεγάλη θρεπτική αξία. Βρισκόμαστε στα ιδιόκτητα χωράφια με τις ελιές. Συνεχίζουμε να μαζεύουμε τις ελιές με τον παραδοσιακό τρόπο. Είμαστε η τρίτη γενιά. Η εμπειρία αυτή έχει αποκτηθεί από τον παππού, τον πατέρα και τώρα το γιο. Ο τρόπος, όπως βλέπετε, είναι ο παραδοσιακός, χειρονακτικά. Οι ελιές μαζεύονται αυθημερών, μπαίνουν σε κλούβες τις οποίες αερίζει το καρπός και κατόπιν αυθημερών κάνετε ένα σύγχρονο ελαιοτριβείο ψυχρής έκκλησης, το οποίο βγαίνει αυτό το εξαιρετικό προϊόν. Μαζεύεται στον κατάλληλο χρόνο που χρειάζεται, ώστε η ελαιοπεριεκτικότητά της να είναι όσο δυνατόν μέγιστη και η οξύτητα επίσης να είναι χαμηλή, που παίζει πάρα πολύ ρόλο στην ποιότητά της. Και αυτό για να συμβεί χρειάζεται συνεχής παρακολούθηση για να φέρουμε στον κατάλληλο χρόνο. Η κατάλληλη περίοδος υπομονής, πέρα από την ελαιοπεριεκτικότητα, όπως είπαμε προηγουμένως, και την οξύτητα, παίζει σημαντικό ρόλο και στο κάπα και στα κάπα της ελιάς. Το κάπα είναι και αυτός ένας σημαντικός παράγων, ώστε να βρίσκονται στην σωστή αναλογία, ώστε η ελιά να
διατηρείται και να έχει μεγάλη διάρκεια χρόνου συντήρησης. Στο λεωτριβείο η ελιά πηγαίνει σε αποθήκη, στην αποθήκη μας, η οποία υπάρχουν δεξαμενές ανοξίδωτες, μπαίνει το λάδι εκεί σε κενό αέρος, ώστε να μην έρχεται σε επαφή με το οξυγόνο και να οξυγόνεται και να λιώνεται, και εκεί διατηρείται για διάστημα, μέχρι το διάστημα που θα φτάσει στον καταναλωτή. Περάκι πάνω απ' όλα, και όπως είπαμε και προηγουμένως, εμείς το αγαπήσαμε από τους πατεράδες μας, το ίδιο προσπαθούμε και εμείς να το μεταλαμβαδεύσουμε στα παιδιά μας. Είναι ευχής έργος να ασχοληθούν, υπάρχει ενδιαφέρον για να υπάρχει και συνέχεια και να υπάρχει και διαδοχή.